Μια γυναίκα που έχει δίσκαμπτες αρθρώσεις είναι πρισμένη και έχει εγκεφαλική ομίχλη δεν σημαίνει απλώς ότι μεγαλώνει. Περίπου το 80% όλων των γυναικών στην εμεινόπαυση παλεύει με αυτό χωρίς καν να το καταλαβαίνει. Το να τεντεύεσαι περισσότερο ή να παίρνεις την τύχη βιταμίνες από το ράφι δεν λύνει το πρόβλημα στη ρίζα του. Αυτό όμως είναι που πραγματικά προτείνω στις ασθενείς μου. Ειδικά σε γυναίκες που υποφέρουν από πόνο στις αρθρώσεις, εξάψεις, φούσκωμα και αυτό το θολό, εξαντλημένο συναίσθημα. Φαντάσου το σώμα σου σαν μια μηχανή στην οποία βασιζόσουν για χρόνια. Δυνατή, αξιόπιστη, μέχρι που τα γρανάζια αρχίζουν να σκουριάζουν. Ακούς το τρίξιμο, νιώθεις την τριβή και καμία κρέμα ή χάπι δεν μπορεί να το γυαλίσει. Πρέπει να το λιπάνεις από μέσα. Οι περισσότερες γυναίκες δοκιμάζουν πράγματα που δεν κάνουν απολύτως τίποτα. Απλώς καλύπτουν το πρόβλημα σαν να κουβαλάς νερό σε κουβά με τρύπες. Αυτό που βοηθά πραγματικά δεν είναι σκουπίδια εργαστηρίου ούτε ένα τεράστιο κυμολώδες χάπι. Υπάρχει ένα αρχαίο φυσικό βοήθημα που χρησιμοποιείται από γυναίκες στην Ασία και εκτιμάται στην παραδοσιακή ιατρική εδώ και πάνω από 1000 χρόνια. Είναι ένα μείγμα με ισχυρή συνέργεια από καθαρό Himalayan Shilajit, κορεάτικο κόκκινο ginseng και άλλα προσαρμογόνα βότανα σε μορφή γκάμις, που μαζί μπορούν να μεταμορφώσουν το σώμα σου μέσα σε 2 έως 3 εβδομάδες. Αυτά τα νόστιμα γκάμις βοηθούν να καταπραγνούν τη φλεγμονή, να στηρίξουν τις αρθρώσεις και να επαναφέρουν την ορμονική ισορροπία σε κυταρικό επίπεδο. Και το καλύτερο είναι ότι δεν χρειάζεται να μετράς υλικά ή να φτιάχνεις μόνη σου κάποια συνταγή κάθε μέρα. Μόνο 2 γκάμις τη μέρα αρκούν. 100% φυσικά, βιολογικά και vegan. Και αυτή τη στιγμή έχουν ακόμα και 40% έκπτωση, αλλά μόνο για λίγο. Αν θέλεις να δοκιμάσεις τα Shilajit Gummies από τη μάρκα που εμπιστεύομαι, τη Wellness Nest, ο σύνδεσμος είναι στο προφίλ μου.